εσύ μικρούλι θα πας πίσω στη μαμά σου και στον μπαμπά σου. Δύο μαγιατικάκια σε δύο βολές. Το πρώτο έφυγε ήδη, αν και έβγαλε λίγο αίμα, μάλλον από την προσπάθεια, γιατί δεν το είχα πιάσει πολύ, όπως και αυτό δεν το έχω πιάσει πολύ. Και αυτό το έχω πιάσει ίσα ίσα λίγο εκεί. Δεν έχει πιάσει πολύ. Θα το ξεγκιστρώσουμε και να φύγει και αυτό μέσα πάλι, σιγά σιγά να μην το κάνουμε ζημιά. Εδώ πιάστηκε λίγο και στο πτερύγιο. Το ξαγκίστρωσα, είναι πολύ μικρό και αυτό. Δεύτερη βολή. Έφυγε και αυτό σιγά σιγά, όπως και το πρώτο. Θα μπορούσες να πεις ότι είναι το ίδιο, όμως δεν είναι το ίδιο. Τρίτη βολή στη σειρά. Τρίτη βολή στη σειρά. Τρίτο ψάρι. Τώρα εγώ το πιάνω, κρατώ και το κινητό, κάτσε βρε καλά. Τρίτο ψάρι, τρίτη βολή στη σειρά, τρίτο ψάρι. Οπα, βγήκε από εδώ, κάτσε. Κάτσε. Δεν το μένω. Ωραία. Λοιπόν, το συγκεκριμένο μίνο, προσακίσαμε λίγο το χυλάκι εδώ πέρα. Το συγκεκριμένο μίνο είναι κινέζικο. Έλα. Το συγκεκριμένο μίνο είναι κινέζικο. Αλλά θυμίζει κάποιο γνωστό τεχνικό, τεχνητό, και από ό,τι φαίνεται κάνει καλή δουλειά. Και αυτός ο κύριος είναι μικρούλης, ούτε ένα κιλό, οπότε και αυτός, ο οποίος είναι ο πιο ζωηρός από τους τρεις, σε τρεις βολές, θα πάει πίσω από εκεί που ήρθε. Λοιπόν, λίγο από προσανατολισμένος. Έλα, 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 έλα. Αυτός έπαθε ένα μικρό τραυματισμό στα χείλια, αλλά νομίζω ότι κάπου θα πήγαινε να φτιάξει κάτω από κανένα βράχο και θα φύγει. Λοιπόν, έπρεπε να καταγράφω ήδη. Έπρεπε να καταγράφω ήδη. Έχω πιάσει τρία μαγιάτικα με το ίδιο τεχνητό σε τρεις βολές. Σε τρεις βολές, πραγματικά.
σε 3 βολές από εκεί μεριά. Έχω ρίξει γενικά, έριξα 3-4 πρώτα ευθεία, λίγο πιο εκεί και ρίχνω από εκεί. Ρίχνω από εκεί, η πρώτη χτυπάει, το βγάζω, το απελευθερώνω. Η δεύτερη πάλι χτυπάει, κάπου εκεί που έριξα τώρα. Η δεύτερη πάλι χτυπάει, το απελευθερώνω. Ρίχνω την τρίτη, κάπου σκάλωσε το αγκίστρι πάνω στο σώμα του τεχνητού. Το έβγαλα γρήγορα έξω, το ξαναπετάω και στην ουσία στην τρίτη σωστή βολή, στην τέταρτη, προς τα εκεί, στα δεξιά μου, χτυπάει κι άλλο μαγιάτικο, μικρό κι αυτό, 3 απελευθερώσεις. Στο τελευταίο που χτύπησε, αυτό που κατάλαβα ήταν ότι καθώς τραβούσα, ένιωθα χτυπήματα πάνω στο τεχνητό. Σαν να τσιμπάει δηλαδή, πώς έχεις την πετονιά, πώς κάνεις καθετή ή κάτι τέτοιο και νιώθεις το χτύπημα, ένιωθα κάτι να το χτυπάει το τεχνητό. Οπότε έκανα περισσότερες παύσεις, έδινα λίγο γκαζάκι, έκανα παύση, λίγο γκαζάκι παύση. Και κάποια στιγμή μετά από 5-6 χτυπήματα που ένιωσα, χτύπησε το μαγιάτικο, δηλαδή πήγαινε και το τσιγκλούσε, δεν χτύπαγε πάνω σε αγκίστρι, μάλλον από ό,τι φαίνεται, αλλά όλα τα μαγιάτικα ήταν μία κοψιά, ήταν μικρά, δεν τα ζύγισα καν, δηλαδή ούτε κιλό δεν ήταν. Πολύ ωραία εμπειρία. Με το τεχνητό αυτό εδώ, το οποίο τώρα δεν θα επιμείνω πολύ σε αυτό εδώ το τεχνητό. Θα ρίξω μερικές βολές ακόμα τριγύρω και θα το αλλάξω. Η αλλαγή. Δεν έχω πολλά μήνω. Δεν είμαι λάτρης του spinning. Οπότε δεν είχα ασχοληθεί ιδιαίτερα. Λοιπόν, και αυτή εδώ, οπα κάτσε γιατί είμαστε και στον ήλιο. Αυτή εδώ η πέρκα είναι για τον φίλο μου τον Γιάννη. Και αυτή πάει για απελευθέρωση φυσικά. Αν και για πέρκα είναι πολύ καλό κομμάτι, αλλά δεν πρόκειται να κρατήσω μία πέρκα. Δες από πού έχει πιαστεί. Δες. Από πού ήρθε. Αλλά εντάξει, ελαφρύ ψάρι. Μετά από όλα αυτά που απελευθέρωσα,
θάλασσα με αντάμιψε με ένα πολύ ωραίο μελανούρι. Πολύ ωραίο μελανούρι. Πάρα πολύ ωραίο. Το τεκτό είναι 14 εκατοστά και το μελανούρι είναι σχεδόν διπλάσιο. Πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο.